Μέσα σε ένα χρόνο είχα λάβει 2.500 leads, δηλαδή 2.500 πιθανούς πελάτες. Και σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω και θα σου πω πώς ακριβώς το είχα κάνει τότε και πώς ανέβασα τόσο πολύ τα leads μου από το 0 στο fitness business, στο consulting business το οποίο είχα. Και προφανώς για να λάβεις αυτά τα leads και αυτές τις αιτήσεις πρέπει να καταλάβεις ότι πρέπει να έχεις μία αίτηση. Στο προηγούμενο βίντεο νομίζω σου έδειξα ότι χρησιμοποιώ το Typeform που είναι μια πάρα πολύ καλή πλατφόρμα έτσι ώστε να έχεις αιτήσεις, να λαμβάνεις αιτήσεις κλπ. Μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Σου είπα βέβαια στο τέλος ότι δεν χρειάζεται να έχεις το Typeform γιατί κοστίζει 40-50 ευρώ το μήνα και αν είσαι κάποιος που ξεκινάει τώρα, μπορεί να μην θέλεις να δώσεις αυτά τα λεφτά εκεί και καλά θα κάνεις να τα δώσεις κάπου αλλού, να έχεις καλύτερο εξοπλισμό κτλ. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Google Form. Οπότε μην αγχώνεσαι καθόλου. Υπάρχουν και Java λίστα. Το Google Form είναι Java και μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτό. Anyway, πριν ξεκινήσουμε, κάνε ένα subscribe. Το κανάλι είναι καινούριο και θα σε βοηθήσει πάρα πολύ να αυξήσεις τα leads σου, να αυξήσεις πωλήσεις, να χτίσεις ένα brand. Θα μιλάμε πάρα πολύ εδώ πέρα. Θα μιλάμε για πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Για τρομερά πράγματα θα σε βοηθήσουν πάρα πολύ και βοήθησαν εμένα να χτίσω τα business τα οποία έχω χτίσει και να στήσω πρακτικά το νούμερο ένα fitness business τότε στην Ελλάδα. Οπότε, πάμε να δούμε πώς το έκανα. Χρειάζεσαι δύο πράγματα. Υπάρχουν δύο πράγματα. Το ένα είναι το οργανικό. Organic. Το organic είναι το υλικό το οποίο κάνεις χωρίς να πληρώσεις. Δηλαδή, το βίντεο αυτό στο YouTube είναι αυτό που βλέπεις τώρα. Είναι ένα βίντεο το οποίο θα φέρει οργανικό κόσμο. Κόσμο δηλαδή που θα δει το βίντεο, θα πει πώς έφερα 2.500 leads σε ένα χρόνο, το πατάω, έρχεται ο κόσμος. Οργανικό περιεχόμενο. Αυτό είναι το οργανικό που δεν το πληρώνεις. Ένα βίντεο στο Instagram, το Reel για παράδειγμα, ή ένα άλλο. Είναι οργανικό περιεχόμενο. Αυτό το οποίο παράγεις και δεν το πληρώνεις. Και έπειτα από το οργανικό είναι το paid advertising, οι διαφημίσεις λοιπόν. Οπότε, χρειάζονται και τα δύο. Τώρα, τι πρέπει να έχεις κατά νου για αυτά τα δύο. Θα σου πω τι διαφήμιση είχα κάνει τότε και τι ωραία μαγιά είχα κάνει έτσι ώστε να έρθει όλος αυτός ο κόσμος. Οπότε θα σου πω τη διαφήμιση που έπαιξα και μπορείς να κάνεις και εσύ και πόσο κόσμος κάνει περισσότερες αιτήσεις. Γιατί ναι μεν, αν βάλεις μια διαφήμιση η οποία είναι πατάς, κάνεις ένα ωραίο creative, μια ωραία διαφήμιση και λες κάνε αίτηση και δούλεψε μαζί μου, θα έρθει κόσμος, αλλά δεν θα είναι τόσο ποιοτικός, δεν θα είναι τόσο ζεστός, θα είναι πολύ διαφορετικά. Θα στα πω μετά, αλλά πάμε να αναλύσουμε το οργανικό. Στο οργανικό χρειάζεσαι long form και short form. Οπότε, αυτό το οποίο έχεις να κάνεις είναι να τα διαχωρίσεις και να δεις πού μπορείς να ποστάρεις και πού είναι το κοινό σου. Τώρα, το long form μπορείς να το ποστάρεις σε YouTube, εννοείται, η πλατφόρμα που έχει οργανικό περιεχόμενο σε long form πλέον είναι σχεδόν μόνο το YouTube. Και έπειτα αυτό που μπορείς να κάνεις επίσης, αυτό το προτείνω ανεπιφύλακτα, να κάνεις long form υλικό για το YouTube. Και έπειτα Facebook επίσης μπορείς να ποστάρεις στη σελίδα σου. Μεγάλα βίντεο. Αλλά το YouTube είναι must. Τώρα, κάνεις υλικό το οποίο είναι οργανικό, μεγάλα βίντεο για να εξηγήσεις πράγματα στον πιθανό σου πελάτη και του μιλάς σαν να του λύνεις εκείνη τη στιγμή το πρόβλημα. Πώς σου μιλάω εγώ αυτή τη στιγμή, σου λύνω το πρόβλημα, σου δείχνω πώς μπορείς να αυξήσεις τα leads σου. Πάρα πολύ απλά. Και αυτό το οποίο πρέπει να έχεις κατά νου και είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι πρέπει στα βίντεο να μην φιλοσοφείς πάρα πολύ. Έχεις ένα βίντεο του τύπου πες ότι είσαι fitness coach και θες να πεις ότι πώς να χάσεις το λίπος από την κοιλιά, 5 πράγματα να τρως ή πώς να βρεις το θερμιδικό σου έλλειμμα. Πες στο βίντεο σε 10-20 λεπτά πώς μπορεί κάποιος να βρει το θερμιδικό του έλλειμμα και πώς να τρώει για να αυξήσει τα leads σου και να μπορεί κάποιος να κάνει αίτηση να δουλέψει μαζί σου. Πες το στο τέλος του βίντεο. Αυτό, έτσι βρεις το θερμιδικό έλλειμμα, κάνεις εκείνο και τ' άλλο. Αν θα ήθελες περισσότερη βοήθεια και πιο συγκεκριμένη, τότε πάτησε το link από κάτω, κάνε την αίτηση και θα σε βοηθήσω. Δηλαδή, κάνε ένα call to action. Αυτά εδώ στο long form πρέπει μετά, φαίνομαι εδώ πέρα ή όχι, φαίνομαι, ωραία. Εδώ πρέπει να έχουν call to action, CTA στο τέλος, τα long form. Εγώ δεν βάζω καν call to action. Αυτή τη στιγμή είδες και στο προηγούμενο βίντεο δεν σου είπα. Πάτησε το link από κάτω και μπες στο mastery. By the way, πάτησε το link από κάτω και κάνε έτσι για το mastery. Αλλά δεν χρειάζεται να κάνω πλέον αυτό το πράγμα. Θέλω να δώσω full value και αν κάποιος θέλει να δουλέψει μαζί μου θα τον βρει τον τρόπο. Αυτό που μπορείς να κάνεις όμως είναι το call to action. Οπότε το οργανικό περιεχόμενο χωρίζεται σε long form υλικό, το οποίο μπορείς να το ποστάρεις στο YouTube, στο Facebook και να δίνεις συμβουλές και στο τέλος να έχεις call to action για να λύσεις το πρόβλημα το οποίο ανέφερες πριν. Πώς να χάσεις το λίπος από την κοιλιά, πρέπει να κάνεις αυτό, να είσαι σε θερμιδικό έλλειμμα και στο τέλος, αφού έλαβες αυτή την πληροφορία, μπορείς να την υλοποιήσεις. Αν θα ήθελες όμως πιο άμεση βοήθεια από μένα, τότε πάτησε το link από κάτω και δούλεψε μαζί μου. Πώς μπορείς να προσεγγίσεις περισσότερες γυναίκες, πώς να ξεπεράσεις τον φόβο προσέγγισης.
Έτσι κάνεις αυτό, εκείνο το άλλο, πώς τον ξεπέρασα εγώ το φόβο προσέγγιση κλπ. Αυτή είναι η λύση. Αν θα ήθελες όμως πιο εξειδικευμένη βοήθεια από μένα, πάτησε το link από κάτω, κάνε την έτσι να δουλέψεις μαζί μου και θα σε βοηθήσω εγώ να ξεπεράσεις το άγχος προσέγγισης. 1002. Ανάλογα ποιος είναι ο τομέας σου. Υπάρχουν πάρα πολλοί τομείς που μπορείς να δουλέψεις. Και μην σκέφτεσαι σε καμία περίπτωση, πραγματικά μην το σκέφτεσαι, γιατί αν το σκέφτεσαι, αυτό που θα σου πω τώρα, στείλω μήνυμα στο Instagram και θα σε βοηθήσω. Μην σκέφτεσαι ότι δεν υπάρχει περιεχόμενο. Ότι δεν υπάρχει περιεχόμενο να κάνεις, μάλλον. Ότι δεν μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, ο τομέας μου είναι πάρα πολύ εξειδικευμένος, είμαι στο cyber security, παράδειγμα, ξέρω εγώ, ή είμαι κουρέας και δεν μπορώ να κάνω περιεχόμενο. Όχι, μια χαρά μπορείς. Και μια χαρά μπορείς να αυξήσεις και τα leads σου με άλλους τρόπους. Θα το αναλύσω σε επόμενο βίντεο. Μου ήρθε τώρα ιδέα, ας πούμε. Θυμήσου το. Να αναλύσουμε βίντεο πώς να αυξήσεις τα leads σου ως κουρέας και πώς να αυξήσεις τα sales σου. Πώς να μεγαλώσεις το business σου. Ορίστε. Λοιπόν, σίγουρα μπορείς να κάνεις. Άμα έχεις πρόβλημα με το περιεχόμενο, στείλω μήνυμα να σε βοηθήσω. Και αυτό είναι το long form. Short form τώρα. Το short form χωρίζεται σε TikTok, σε Instagram, σε Facebook επίσης, σε Shorts, YouTube Shorts. Κατάλαβες. Λοιπόν, χωρίζεται σε αυτά. Το θέμα είναι, το πρόβλημα με εδώ είναι ότι δεν θα έχεις τόσο ποιοτικό κοινό. Αυτά εδώ φέρνουν κόσμο στο προφίλ σου και θα φέρουν πάρα πολλά views, ειδικά στο TikTok. Είναι πάρα πολύ εύκολο να πας viral. Με 5, 6, 10 καλά hooks που θα βρεις θα πας viral σίγουρα. Απλά δεν φέρνουν τόσο ποιοτικό κόσμο. Βλέπω, ας πούμε, το προηγούμενο βίντεο το οποίο ανέβασα έχει 500 προβολές. Τώρα, αυτή τη στιγμή μιλάμε. Το είδα πριν από λίγο. Έχει 500 προβολές και μας έχουν έρθει 30 αιτήσεις για coaching. Με 500 προβολές. Οπότε ο κόσμος που θα δει το οργανικό περιεχόμενο που είναι long form, είναι πολύ πιο εύκολο να δουλέψει μαζί σου αν κάτσει και δει το βίντεο. Οπότε συγκεντρώσου εδώ και αυτά εδώ κάντα για να φέρεις κόσμο στο προφίλ σου, έτσι ώστε να του ζεστάνεις μετά στην πορεία με το περιεχόμενο το οποίο θα ποστάρεις. Εδώ για παράδειγμα, πες ότι ποστάρεις. Πάμε λίγο αλλιώς τώρα, να στα εξηγήσω ακόμα περισσότερο. Ποστάρεις στο Instagram, short form υλικό. Και έρχεται κόσμος και παίρνεις follow. Αυτό το οποίο πρέπει να κάνεις μετά στο Instagram είναι να ποστάρεις story και posts διάφορα, τα οποία θα βοηθήσουν τον κόσμο να καταλάβει τι κάνεις και πώς μπορείς να τους βοηθήσεις. Στο Facebook το ίδιο. Στο Facebook μπορείς να ανεβάζεις reels μικρά, αλλά μπορείς να ανεβάζεις και long form. Και ο κόσμος ακολουθεί από το reel, μετά να βλέπει το long form και να καταλαβαίνει πώς μπορείς να τον βοηθήσεις. Στο YouTube, shorts, ανεβάσαμε τις προάλλες. 500 views έχει το βίντεο το μεγάλο, ένα μικρό βίντεο short, χαζό έτσι αστείο που ανεβάσαμε, έχει 1200. Ένα άλλο που ανέβασε έχει και αυτό 1000. Οπότε ο κόσμος μπαίνει στο YouTube, κάνει subscribe και μετά θα δει το long form υλικό. Οπότε αυτά εδώ σκέψου ότι φέρνεις κόσμο στο short form, αλλά ο στόχος σου είναι μετά να τους μεταφέρεις κάπως στο Instagram. OK, μπορείς να τους παροτρύνεις να δουν το βίντεο στο YouTube το long form, αλλά να τους ζεσταίνεις και με stories, στο TikTok το ίδιο, στο Facebook μπορείς να τους βάλεις να το βλέπουν εδώ και στο YouTube να τα βλέπουν εδώ πέρα. Οπότε αυτό είναι το οργανικό υλικό. Και πρέπει να το κάνεις οπωσδήποτε, ειδικά αν είσαι στην αρχή και δεν έχεις χρήματα για διαφημίσεις. Και τώρα, διαφημίσεις. Θα σου πω πολύ απλά τι έκανα και τι άλλο μπορείς να κάνεις στις διαφημίσεις, αλλά χρειάζεται ένα ολόκληρο βίντεο το οποίο δεν ξέρω καν πόση ώρα θα βγει, θα το κάνω όμως. Στο μέλλον το υπόσχομαι, θα βγει μισή ώρα 40 λεπτά για το πώς μπορείς να κάνεις τέλεια. Οπότε, αυτό το οποίο είχα κάνει εγώ, θα σου πω πρώτα. Αυτό το οποίο είχα κάνει ήταν ότι είχα κάνει ένα βίντεο, το οποίο βίντεο ήταν κάθετο κιόλας τότε, για Instagram Stories και Instagram Post. Και το βίντεο τους πήγαινε από το βίντεο, τους πήγαινε στο προφίλ. Στο Instagram. Και τι έκανα, τους έλεγα στο βίντεο, αν θα ήθελες να χάσεις το λίπος της κοιλιάς, το οποίο σε βασανίζει και πρέπει να κάνεις αυτό, δεν χρειάζεται να είσαι με τάπερ στο χέρι, ναι, πάτησε εδώ και κάνε με follow. Δεν τους έλεγα μπες εδώ συμπλήρωσε τη φόρμα, δεν τους έλεγα μπες εδώ και αγόρασε το πρόγραμμα, δεν τους έλεγα μπες εδώ και κάνε εκείνο και κάνε τ' άλλο. Τους έλεγα από στο βίντεο πήγαινε στο προφίλ μου και κάνε με follow. Και τι έκανα μετά, αυτό που σου είπα. Τους έστελνα με stories, τους έστελνα να βλέπουν το μεγάλο υλικό και ο κόσμος έμπαινε και έκανε αίτηση τότε. Οπότε, ένας πολύ καλός τρόπος που δουλεύει είναι να κάνεις ένα βίντεο στο οποίο δεν ζητάς τίποτα. Το μόνο που ζητάς εντός εισαγωγικών είναι follow για να έρθει ο κόσμος στο προφίλ σου να σε ακολουθήσει και να δει τι κάνεις για να μπορέσει να σε εμπιστευτεί περισσότερο. Σκέψου να δεις εμένα σε μία διαφήμιση και να σου λέω θα σου βοηθήσω να κάνεις παραπάνω υλικό και πάτησε εδώ και αγόρασε το πρόγραμμα Buy My Course. Θα πεις, εντάξει, το περίμενα. Ενώ αν εμφανιστώ και σου πω πώς να κάνεις υλικό για να αυξήσεις τις πωλήσεις σου κτλ., κάνε με ένα follow και θα σου πω περισσότερα. Θα κάνεις follow. Θα δεις το επόμενο βίντεο, θα δεις το παραεπόμενο, θα ξαναβγάλω βίντεο, θα το δεις, θα με βλέπεις,
και μετά στο τέλος θα πεις: ωραία, τα λέει, θέλω να με βοηθήσει. Πίστηκα. Τώρα θέλω βοήθεια. Και βλέπω ότι ξέρει αυτός ο άνθρωπος και βλέπω ότι μπορεί να με βοηθήσει. Έχω πιστεί μετά από 5 βίντεο. Σκέψου και να έχεις στο νου σου πάντα ότι ένας πελάτης για να αγοράσει πρέπει να δει μέσω όρο 13 με 14 φορές το προϊόν σου ή την υπηρεσία σου. Οπότε μην βιάζεις. Τέλος πάντων, το ένα είναι αυτό που μπορείς να κάνεις. Και το άλλο το οποίο μπορείς να κάνεις είναι, το οποίο δεν το προτείνω πάρα πολύ, αλλά δουλεύει. Okay. Απλά αυτό είναι το πιο safe που μπορείς να κάνεις. Πάρα πολύ safe και δουλεύει 1000%. Αυτό το οποίο μπορείς να κάνεις μετά είναι να κάνεις μια διαφήμιση στην οποία έχεις ένα πολύ καλό hook. Προφανώς το hook είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να πεις ότι, τι να σου πω τώρα, πες ένα νης στο φλερτ. Ωραία, πάμε φλερτ. Φλερτ. Λοιπόν, είσαι στον τομέα του φλερτ, παράδειγμα, και θες να χουκάρεις κάποιον. Δεν θα πεις, θέλεις να προσεγγίσεις γυναίκες. Πρέπει να βρεις ένα hook του τύπου, αυτό το hack με βοήθησε να προσεγγίσω 10 φορές περισσότερες γυναίκες. Αυτό μπορείς να γίνεις ακόμη πιο controversial. Αυτό το hack με βοήθησε να κοιμηθώ με 10 φορές περισσότερες γυναίκες. Boom. Με το που ξεκινάει το ad, ο άλλος λέει: όπα, κοιμήθηκε με περισσότερες γυναίκες. Για να δούμε τι έχει να πει. Θες ένα hook τα 3-5 πρώτα δευτερόλεπτα που γι' αυτό λέγεται hook, να χουκάρεις τον άλλον. Πώς είναι, άμα έπαιζες LOL, θυμάσαι τον Blitzcrank. Με το Q χούκαρες, τον τραβούς, τον έκανες grab. Αυτό θες να κάνεις, να τον τραβήξεις μέσα στο βίντεο. Άρα δυνατό hook 3-5 δευτερόλεπτα και αυτό ισχύει και εδώ. Και αυτό το οποίο κάνεις μετά είναι το πας σε ένα landing page. Το οποίο landing page έχει ένα βίντεο, το οποίο βίντεο εξηγείς μέσα σε 10 με 15 λεπτά τι κάνεις, πόσο κόσμο έχεις βοηθήσει, πολύ σημαντικό τα testimonials, πόσο κόσμο έχεις βοηθήσει και στο τέλος το κάνεις ένα call to action, το οποίο call to action είναι να κανονίσει μια κλήση αναγνωριστική μαζί σου. Ποιο είναι το πρόβλημα όμως με αυτό? Αναλογήσου και σκέψου. Ποια είναι η διαφορά αυτών των δύο? Γιατί σου λέω ότι αυτό είναι πιο safe. Όταν ένας δει τη διαφήμιση σου, και πρόσεξε με, όταν λέμε διαφήμιση, εννοούμε ότι όποιος πατήσει κλικάρει, εδώ, τον έχεις πληρώσει, είναι πληρωμένος. Άρα αυτό το lead εδώ που αυτός θα πατήσει και θα μπει, εσύ τον πληρώνεις. 10 λεπτά, 1 ευρώ, 0,01. Όπως και να έχει, το πληρώνεις. Τι συμβαίνει αν μπει εδώ, αν τον πληρώσεις? Θα φύγει, χωρίς να βάλει τα στοιχεία του. Μπορεί να δει το βίντεο και μετά να μην πάει και να πει: α, θα κάνω τέτοιο. Θα μου πεις: έχω το pixel, ναι, ok, αλλά εδώ ο άλλος μπαίνει στο προφίλ σου και με ένα follow τον έχεις για πάντα εκεί. Οπότε δουλεύουν και τα δύο, αλλά αυτό είναι το πιο safe που μπορείς να κάνεις σχετικά με την πληρωμένη διαφήμιση και θα ανεβάσει και το social proof σου γιατί θα παίρνεις follows, στο Instagram κυρίως, τώρα μιλάμε για Instagram ή Facebook. Θα παίρνεις follows, θα ανεβάσεις το social proof και μπορεί ο άλλος να μένει ζεστός και να ζεσταίνεται όλο και περισσότερο για να αγοράσει από σένα. Και μετά απλά τους προσκαλείς, τους κάνεις ένα form το οποίο το συμπληρώνουν και δουλεύουν μαζί σου. Οπότε αυτοί είναι οι τρόποι για να ανεβάσεις τα leads. Με λίγα λόγια, content. Θες content για να ανεβάσεις τα leads σου. Οργανικό ή πληρωμένο, long form, short form, το χρειάζεσαι. Οπότε, συγκεντρώσου αυτά που σου είπα, βάλ τα κάτω, ξαναδες το βίντεο άλλη μία, άμα θέλεις μια επανάληψη, γιατί ξέρω ότι μιλάω γρήγορα, και θα αναλύσουμε πολύ περισσότερα. Κάντε subscribe όπως είπα και θα τα πούμε στο επόμενο. Bye.